Βασίλη, με τις υγείες σου. Να είσαι καλά, αδερφέ. Να τις χαρείς. Τις έκοψα. Το μόνο που μένει τώρα να έρθεις να πάρεις τα ξύλα. Έτσι, να πάρεις τα ξύλα και να καταστρέψεις τα υπόλοιπα. Έτσι, βλέπεις, εγώ τελείωσα. Έτσι. Βλέπεις εδώ να πετάξουνε. Δεν είχε λαθέψει ούτε ένα μπόλι, φίλε. Ούτε ένα. Οπότε πάμε καλά. Και ίσως αργότερα κάνεις και τις υπόλοιπες. Λοιπόν, να είσαι καλά και του χρόνου με υγεία.